Γεια σου. Είμαι η Αναστασία Χαριτίδου. Είμαι βιωματική εκπαιδεύτρια και σε αυτό το βίντεο θα έρθουμε σε επαφή με την πρακτική του εσωτερικού ασφαλούς τόπου. Πρόκειται για έναν καθοδηγούμενο οραματισμό που χρησιμοποιείται για να καλλιεργήσουμε μία αίσθηση ασφάλειας και στήριξης μέσα στο σώμα. Ο ασφαλής τόπος είναι ένας εσωτερικός χώρος στον οποίο μπορούμε να επιστρέφουμε μέσα από την φαντασία και τις αισθήσεις μας. Δεν χρειάζεται να είναι μια πεντακάθαρη εικόνα. Μπορεί να βιώνεται ως αίσθηση, ως ατμόσφαιρα, ως μια ποιότητα παρουσίας. Μπορεί να εμφανίζεται μέσα από τη φαντασία, μέσα από τη διαίσθηση ή τα αισθητηριακά μας κανάλια, χωρίς να χρειάζεται να οριστεί με απόλυτη ακρίβεια. Από επιστημονική σκοπιά, η πρακτική του ασφαλούς τόπου χρησιμοποιείται ευρέως στην σωματική ψυχολογία, στη θεραπεία τραύματος και στην ψυχοεκπαίδευση. Λειτουργεί ως σήμα ασφάλειας για το νευρικό σύστημα και υποστηρίζει τη ρύθμιση του στρες, βοηθώντας το σώμα να μετακινείται από καταστάσεις έντασης ή υπερδιέγερσης σε καταστάσεις μεγαλύτερης ηρεμίας και σταθερότητας. Για πολλούς ανθρώπους, ιδιαίτερα όταν υπάρχει έντονη αυτοκριτική ή αίσθηση ανασφάλειας, ο ασφαλής τόπος λειτουργεί σαν ένα εσωτερικό σημείο αναφοράς. Μια εμπειρία που θυμίζει ότι η ασφάλεια και η φροντίδα μπορούν να καλλιεργηθούν και να γίνουν λίγο πιο διαθέσιμες, ακόμα και όταν τα πράγματα είναι δύσκολα. Στο τέλος του βίντεο θα υπάρξει η πρόσκληση για μια προαιρετική δημιουργική διαδικασία. Εκεί η εμπειρία του ασφαλούς τόπου θα μεταφερθεί στο φυσικό πεδίο μέσα από την τέχνη ως άγκυρα, ένα υλικό σημείο υπενθύμησης και επιστροφής. Η άγκυρα λειτουργεί σαν γέφυρα ανάμεσα στην εσωτερική εμπειρία και την καθημερινότητα. Η πρακτική που ακολουθεί είναι μια βιωματική και εκπαιδευτική πρακτική. Δεν υποκαθιστά θεραπεία ή ψυχολογική υποστήριξη, αν και συχνά εντοπίζεται σε ψυχοεκπαιδευτικά πλαίσια ως συνοδευτική πρακτική, ως ένα εργαλείο βοηθητικό. Στη συνέχεια θα σε καθοδηγήσω βήμα-βήμα σε έναν οραματισμό με έμφαση στην ασφάλεια και τον σεβασμό του δικού σου προσωπικού ρυθμού. Μπορείς να το προσεγγίσεις με περιέργεια και καλοσύνη προς τον εαυτό σου. Το μονοπάτι προς τον ασφαλή τόπο. Πριν ξεκινήσουμε, πάρε λίγο χρόνο να τακτοποιήσεις το σώμα σου. Βρες μια θέση που να σου επιτρέπει να μείνεις σχετικά ακίνητη ή ακίνητος για τα επόμενα λεπτά, χωρίς να χρειάζεται να κάνεις κάτι. Αν θέλεις, μπορείς να βάλεις τώρα το κινητό σου στο αθόρυβο, ώστε να μην χρειαστεί να ανταποκριθείς σε ειδοποιήσεις. Αν σου είναι άνετο, μπορείς τώρα να κλείσεις τα μάτια. Και αν προτιμάς να τα κρατήσεις ανοιχτά, άφησε απλώς το βλέμμα σου να ησυχάσει, να ξεκουραστεί σε ένα σημείο μπροστά σου, χωρίς να εστιάζεις σε κάτι συγκεκριμένο και χωρίς να κινείται το βλέμμα σου στον χώρο. Δεν χρειάζεται να φανταστείς κάτι σωστά. Δεν χρειάζεται να δεις καθαρές εικόνες. Αυτή η πρακτική λειτουργεί ακόμα και αν υπάρχει απλώς μία αίσθηση, μία ατμόσφαιρα ή μία κατεύθυνση. Και αν σε κάποιο σημείο η προσοχή σου φύγει, είναι εντάξει. Μπορείς να επιστρέψεις όποτε και όπως μπορείς. Φαντάσου μέσα σου ένα μικρό φως. Ίσως στο σημείο της καρδιάς, ίσως ανάμεσα στα μάτια, ίσως κάπου αλλού στο σώμα σου. Αυτό το φως είναι ζεστό, το νιώθεις ευχάριστο και ασφαλές. Απλώς σου δείχνει μια κατεύθυνση. Καθώς στρέφεσαι προς αυτό, βλέπεις να ξεδιπλώνεται μπροστά σου ένα μονοπάτι. Δεν χρειάζεται να ξέρεις πώς ακριβώς είναι, άφησέ το να σχηματιστεί μόνο του. Με κάθε βήμα
το μονοπάτι ξεδιπλώνεται και εσύ μπορεί να νιώθεις περισσότερη οικειότητα, σαν να κατευθύνεσαι προς κάτι ασφαλές, κάτι δικό σου. Μπορεί να είναι ένα μονοπάτι από γρασίδι, μπορεί να είναι πέτρινο ή μια σκάλα ή μια γέφυρα ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να εμφανίζεται σε εσένα. Ακολούθησε αυτό που έρχεται, αυτό που εμφανίζεται, και στο βάθος εμφανίζεται ένα κατόφλι. Μπορεί να είναι η απέναντι όχθη της γέφυρας, μπορεί να είναι μια πόρτα ή ένας φράχτης, μια κουρτίνα ή απλώς ένα πέπλο φωτός. Το πλησιάζεις με ευχάριστη περιέργεια και ένα αίσθημα ανοίγματος, και με ένα απαλό άγγιγμα, σπρώχνοντας, τραβώντας ή απλώς περνώντας μέσα από αυτό, βρίσκεσαι πέρα από το κατόφλι. Εδώ απλώνεται μπροστά σου ο δικός σου ασφαλής τόπος. Μπορεί να είναι πραγματικός ή φανταστικός, ένα μέρος που έχεις επισκεφτεί ξανά ή ένα μέρος που αποκαλύπτεται μπροστά σου για πρώτη φορά. Δεν υπάρχει σωστό ή λάθος, υπάρχει μόνο αυτό που ταιριάζει σε εσένα αυτή τη στιγμή. Παρατήρησε πού βρίσκεσαι. Είσαι έξω στη φύση ή μέσα σε έναν ζεστό χώρο? Είσαι στην παραλία, στο δάσος, σε ένα σπίτι? Είναι μέρα ή νύχτα? Ποιες αποχρώσεις κυριαρχούν? Πράσινα, μπλε, ζεστά κίτρινα, κόκκινα? Πώς είναι ο αέρας? Είναι ζεστός και φωτεινός? Είναι δροσερός σαν βραδινό αεράκι? Είναι γαλήνια, ακίνητος? Τι ακούς? Τραγούδι πουλιών, κύματα, άνεμο, βροχή, το τζάκι να σιγοκαίει, ίσως σιωπή? Τι υπάρχει γύρω σου? Μπορείς να αγγίξεις με τα ακροδάχτυλά σου χορτάρι, πέτρες, ξύλο, μαξιλάρια, χώμα? Υπάρχει κάποιο άρωμα? Θαλασσινό αλάτι, φρέσκο κομμένα χόρτα, πεύκο, λεβάντα ή το άρωμα ενός αγαπημένου ρουφήματος? Και αν αυτός ο τόπος είχε γεύση, ποια θα ήταν? Κάτι γλυκό, κάτι φρέσκο, κάτι που σε τρέφει τώρα, αν δεν έχει ήδη συμβεί? Διάλεξε ένα σημείο μέσα σε αυτόν τον τόπο που σε καλεί. Μπορεί να είναι ένα απαλό έδαφος, ένα πέτρινο σκαλοπάτι, ένα δέντρο, μια αιώρα ή μια γωνιά με μαξιλάρια. Μπορεί απλώς να νιώσεις εδώ. Πάρε θέση εκεί,
εδώ. Κάθισε, ξάπλωσε, στάσου όπως σε ένα πάβι. Νιώσε πως το σώμα σου στηρίζεται, πως αγγίζει το έδαφος, την πλάτη, τα πόδια, τα χέρια σου, σαν να σε κρατά με στοργή. Άφησε τον χώρο να σε τυλίξει, ίσως σαν φως, ίσως σαν αέρας, ίσως σαν μια αίσθηση προστασίας γύρω σου, χωρίς να χρειάζεται να το ορίσεις. Σαν να σου ψιθυρίζει, εδώ είσαι καλοδεχούμενη. Εδώ είσαι καλοδεχούμενος. Εδώ είσαι ασφαλής. Εδώ μπορείς να είσαι όπως είσαι. Αν θέλεις, δοκίμασε να μετακινηθείς λίγο μέσα στον χώρο, να περπατήσεις, να τρέξεις, να χορέψεις ή ακόμα και να πετάξεις. Και τώρα μπορείς να ξαπλώσεις και να κοιτάξεις ψηλά. Υπάρχει ουρανός, υπάρχει οροφή, υπάρχει φιλοσιά. Ή μπορείς απλώς να σταθείς και να νιώσεις τον χώρο σαν να κρατά απαλά όλη σου την ύπαρξη. Όσο περισσότερο αφήνεσαι, τόσο περισσότερο μπορεί να νιώθεις μια αίσθηση γαλήνης, μια αίσθηση αποδοχής. Μείνε εδώ για λίγες αναπνοές ακόμα. Πάρε μία λίγο πιο γεμάτη ανάσα, αν αυτό σου ταιριάζει τώρα, και άφησε αυτήν την αίσθηση ασφάλειας να απλωθεί στο σώμα σου. Αν θέλεις, μπορείς να δώσεις σε αυτόν τον τόπο ένα όνομα ή μία λέξη, κάτι να σου τον θυμίζει. Μπορείς να την ψιθυρίσεις αυτή τη λέξη ή να την κρατήσεις μέσα σου. Και αν αυτός ο τόπος κατοικούσε μέσα στο σώμα σου, σε ποιο σημείο θα ήταν? Αν θέλεις, μπορείς να αφήσεις τα χέρια σου να πάνε σε αυτό το σημείο. Και τώρα σιγά σιγά άφησε την εικόνα να μαλακώσει. Δεν χρειάζεται να χαθεί. Μπορεί απλώς να περάσει στο βάθος. Φέρε την προσοχή σου πίσω στο παρόν. Νιώσε το πάτωμα κάτω από τα πόδια σου ή την καρέκλα που σε στηρίζει. Και τώρα μπορείς να κουνήσεις λίγο τα δάχτυλα των χεριών και των ποδιών. Και όταν νιώσεις έτοιμη, έτοιμος, άνοιξε απαλά τα μάτια. Πάρε μαζί σου αυτήν την αίσθηση αυτού του τόπου. Είναι διαθέσιμος κάθε φορά που τον χρειάζεσαι και μπορείς να επιστρέφεις σε αυτόν με τον δικό σου τρόπο. Πριν κλείσουμε, θέλω να σου προτείνω έναν απλό τρόπο να κρατήσεις κάτι από την εμπειρία του ασφαλούς τόπου και να τη φέρεις λίγο πιο κοντά στην καθημερινότητά σου.
Στο επόμενο μέρος θα χρησιμοποιήσουμε την τέχνη ως άγκυρα. Όχι για να δημιουργήσουμε απαραίτητα κάτι όμορφο ή ολοκληρωμένο, αλλά για να δώσουμε μια υλική μορφή σε μια εσωτερική αίσθηση ασφάλειας και φροντίδας. Αν έχεις κοντά σου ένα μικρό μπουκαλάκι, ένα βαζάκι ή κάποιο μικρό δοχείο, μπορείς να το πάρεις τώρα, και αν αυτή τη στιγμή δεν έχεις όλα τα υλικά, είναι απολύτως εντάξει. Μπορείς να επιστρέφεις σε αυτή τη διαδικασία, να προσθέτεις ή να αλλάζεις πράγματα με τον χρόνο.